Καλησπέρα σε όλους σας λοιπόν. Ante todo quería dedicarle el triunfo a una niña que en estos momentos está pasando un mal momento y a toda su familia. Πριν από οτιδήποτε άλλο, θα ήθελα να αφιερώσω αυτή τη σημαντική νίκη για μας στη Μαρινέλα, ένα μικρό κοριτσάκι το οποίο περνάει πάρα πολύ δύσκολες στιγμές και να στείλουμε και εμείς την εμψύχωσή μας προς αυτήν και την οικογένειά της για τη μάχη που δίνει. Y que realmente le queremos decir a la familia de aquí Και να ξέρει πολύ καλά η οικογένεια της μικρής que Dios y la Virgen están con ellos ότι ο Θεός και η Παναγία τους συνοδεύουν, y que todos nosotros con ellos. αλλά και εμείς οι ίδιοι θα είμαστε κοντά. Trataremos de juntar el máximo dinero posible Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε ό,τι ανθρωπίνο δυνατόν για να μας θεραπευτεί το ποσό το οποίο χρειάζεται, para que tenga el mejor tratamiento. γιατί η μικρή χρειάζεται την καλύτερη θεραπεία. Así que un saludo de todos nosotros, de todo el plantel. Στέλνουμε λοιπόν μια μεγάλη Το καρδιά personal. όλοι οι ποδοσφαιριστές με το προσωπικό και το προπονητικό επιτελείο Y darle mucha fuerza a ellos. και τους ευχόμαστε πάρα πολύ δύναμη. Esto es fútbol, es un juego Από εκεί πέρα το ποδόσφαιρο είναι ένα παιχνίδι, muy difícil, ένα δύσκολο παιχνίδι, partido muy duro, ένα πολύ δυνατό παιχνίδι, muy luchado με πολλές μονομαχίες, y en la cual conseguimos un triunfo muy importante στο οποίο η ομάδα μου πέτυχε μια πολύ σημαντική νίκη ante un rival que ha trabajado todo el partido muy duro, μπροστά σε έναν αντίπαλο ο οποίος δούλεψε πάρα πολύ σκληρά καθ' όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού, ha luchado mucho πάλεψε πάρα πολύ, y nosotros también. αλλά νομίζω και η δική μου ομάδα κάνει το ίδιο. Tuvimos por momentos, sobre todo en los goles, Αναδιαστήματα η δική μου ομάδα και κυρίως στις φάσεις των γκολ. situaciones en la cual de buen fútbol en ese momento, con Υπήρχαν στιγμές στις definición, οποίες υπήρχε καλή ανάπτυξη του παιχνιδιού, καλό ποδόσφαιρο και ωραία τελειώματα. pero sabíamos que el rival iba a venir encima permanente Όπως και να έχει γνωρίζαμε ότι ο αντίπαλος θα έρθει για να πιέσει μόνιμα μέσα στον αγωνιστικό χώρο y que nosotros teníamos que estar 1000 και ότι εμείς θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι χίλια της χιλής para poder tener el resultado que venimos a buscar. για να μπορέσουμε να φύγουμε το αποτέλεσμα το οποίο εξ αρχής ήρθαμε να πάρουμε. Le doy la fuerza, en este caso, al Doxa y que las cosas le salgan bien en el futuro. Να ευχηθώ κάθε δύναμη στην ομάδα της Δόξας και από εδώ και πέρα τα πράγματα στο μέλλον να τις πηγαίνουν όλο και καλύτερα. Muy agradecido a los aficionados que han venido Ευχαριστούμε και τους δικούς μας παδούς οι οποίοι πάλι στήριξαν την ομάδα και ήρθαν μέχρι εδώ. y eso hace que nunca estemos solos. Και αυτό μας κάνει να νιώθουμε ότι δεν είμαστε ποτέ μόνοι μας. Nada más. Αυτά. Κύριε Ογές, στο 14 είχαμε ένα πέναλ το οποίο κλείσει το μάτι διοικητής. Πιστεύετε ότι είναι η φάση θα είχε κάποιο διαφορετικό αποτέλεσμα συνέχεια? Το 14 había un penal que cerró los ojos del árbitro. Yo no hablo de los árbitros, Καταρχάς δεν έχω μιλήσει ποτέ για διαιτητές. nunca. Ποτέ. Realmente donde yo estaba, no, sinceramente no lo vi, sino Και από εκεί και πέρα, από εκεί που έβλεπα εγώ το παιχνίδι, como me δεν είδα και muevo κάτι. con la sinceridad, Επειδή πάντα είμαι ειλικρινής, no ahora sino siempre, όχι τώρα, πάντα ήμουν έτσι, digo lo que siento. σας λέω λοιπόν αυτό που νιώθω. No lo vi. Δεν είδα τη Ni φάση. vi la jugada, estaba adentro. Δεν το είδα. Δεν το είδε σαν πέναλτι, δεν είδε τη φάση. Δεν είδε τη φάση. Ναι, Όταν παρακολούθησε το παιχνίδι, δεν είδε τη φάση. No vi. Sinceramente no lo vi. Γιατί το βλέπατε? Como tampoco vi el segundo gol nuestro. Ούτε το δεύτερο γκολ το δικό μου είδα. Να σας πω. Αν με ρωτήσετε πώς πήγε το δεύτερο γκολ, δεν ξέρω. Από εκεί που με το No lo χτύπησα, pude ni ver. εγώ δεν είδα παιχνίδι. Entonces no le puedo decir. Δεν είδα σημαντικό. Γιατί ήσασταν εκεί στο σημείο κοινό? ¿Viste por qué estabas ahí? Dice, yo aprendí de un gran amigo mío, Ε? yo aprendí de un gran amigo mío, Έμαθα από έναν πολύ μεγάλο φίλο μου que el silencio ότι η σιωπή es mucho mejor que hablar. είναι πολύ καλύτερο από τα λόγια. Είπατε ότι ήταν ο κόσμος και δεν νιώθατε μόνοι σας, αλλά ουσιαστικά ο Ραγής από το διάστημα είναι μόνος. Dice que estaba la prisión y eso nos hace sentir que no estamos solos. Pero en ese momento estamos solos. En muchos aspectos. Como creo en Dios y la Virgen, nunca estoy solo. Εγώ έχω και πιστεύω πολύ και στο Θεό και στην Παναγία. Partimos de ahí. Ούτε εγώ ούτε η ομάδα μου είμαστε μόνοι μας. Humanamente Από εκεί πέρα όσον αφορά το ανθρώπινο κομμάτι, tenemos un equipo έχουμε μια ομάδα con hombres, η οποία έχει μέσα μεγάλους άντρες. con corazón Έχουν καρδιά y con pasión. και έχουν πάθος. Tenemos la gente Έχουμε τον κόσμο que también vive igual που ζει με τον ίδιο τρόπο με εμάς y siente igual. και νιώθει ακριβώς αυτό που νιώθουμε κι εμείς. No caminamos solos.
Επομένως δεν πορευόμαστε μόνοι. Creo que nunca caminaremos solos. Και στη ζωή μου πιστεύω ότι ποτέ δεν θα πορευτώ μόνος. Με την νίκη του αυτή σήμερα να κλείσει φάρσε ουσιαστικά την ήττα από την νίκη Βόλου, γιατί σαν πέρασε δεύτερη θέση. Considerando en este momento se recuperó la derrota del otro día porque de nuevo con los resultados estamos segundos. Repito lo que dijo el entrenador la semana pasada, el entrenador de Niki Volou. Θα επαναλάβω κάτι το οποίο είπε ο προπονητής της Νίκης, ο κ. Βοσνιάδης. Ellos tenían una tristeza el día anterior, la semana Αυτοί anterior, ερχόντουσαν από μια πολύ μεγάλη λύπη y con nosotros tenían una alegría. και με εμάς ήρθαν σε μεγάλη χαρά. Hoy nos pasó al revés a nosotros. Τώρα οι ρόλοι αντιστράφηκαν. Por eso el fútbol es un juego Γι' αυτό μου λέμε ότι το ποδόσφαιρο είναι ένα παιχνίδι, y en la cual creo en la lealtad, στο οποίο πρέπει να υπάρχει τιμιότητα, en la honestidad, να υπάρχει ειλικρίνεια sobre el juego en sí. πάνω στο καθαρά αγωνιστικό κομμάτι. Por eso le deseo lo mejor aquí al compañero, Γι' αυτό πολύ ειλικρινά και από καρδιάς ευχήθηκα ό,τι καλύτερο στο συνεργάτη μου, porque sé que es difícil la situación γιατί γνωρίζω ότι είχε να αντιμετωπίσει δύσκολες καταστάσεις cuando hay una derrota. όταν υπάρχει μια ήττα. Pero el fútbol tiene que ser honesto 100% siempre. Αλλά πρέπει να είμαστε ειλικρινείς στο ποδόσφαιρο κατά τα 100 πάντα. Y se juega en campo, solamente en el campo. Και να προσπαθήσουμε πλέον το ποδόσφαιρο να παίζεται μόνο στα γήπεδα. A mi forma de ver. Έτσι όπως το βλέπω. Μίστερ, στο επόμενο παιχνίδι θα είναι σε θέση να έχει κάποια από τα μεταγραφικά αποκτήματα στη διάθεσή του να χρησιμοποιήσει. Estamos en eso esperando las situaciones que legalmente estén habilitadas. Σε αυτό είμαστε, βλέπουμε κάποιες καταστάσεις που πρέπει να διορθωθούν ακόμα, κάποια χαρτιά τα οποία λείπουν, για να διορθωθούν Para poder tenerlo, contar con ellos. τα δελτία τους, ώστε να μπορούμε να τους υπολογίζουμε κανονικά. Hoy han trabajado muy duro ellos allí en Tesalónica. Σήμερα έχουμε ήδη την πληροφορία, τα παιδιά είχαν μια ατομική προπόνηση, δουλέψαν πάρα πολύ σκληρά. Mañana descansamos. Αύριο την επόμενη ομάδα. Y el martes nos juntamos todos para diferentes trabajos. Και από εκεί πέρα την Τρίτη θα χωριστούμε σε γκρουπ και θα διαφοροποιήσουμε τη δουλειά μας. Veremos cómo se presenta la Θα semana. δούμε λοιπόν πώς εξελιχθεί η εβδομάδα για όλους. Claro, esto para la política. Αλλάξτε κύριε Λεσκόπουλε. Γίνεται να αλλάξετε πρώτη θέση. Πώς θα μιλάς. Εμείς ξέραμε ότι θα αντιμετωπίσουμε μια εκπαιδευτική ομάδα, την έχουμε παρακολουθήσει. Ξέραμε από τον προτέρων ότι αν τους αφήσουμε, τους δώσουμε χώρο, έχουν παίκτες ικανούς, μπορούν να κυκλοφορήσουν καλά την μπάλα, μπορούν να δημιουργήσουν μεταφράσεις και επιλέξαμε έναν τρόπο παιχνιδιού να τους πιέσουμε στην περιοχή τους. Να μην τους αφήσουμε να δημιουργήσουν εύκολα φάσεις. Πιστεύω ότι τα καταφέραμε σε ένα σημείο. Δυστυχώς φάγαμε το γκολ στο πρώτο ημίχρονο. Έγινε αυτή η φάση που είπατε με το πέναλτι. Αλλά δεν πρέπει να στεφόμαστε στις τέτοιες φάσεις και πρέπει να μην είμαστε τόσο καχύποπτοι με τους διαιτητές. Ίσως δεν το είδε. Για μένα ήταν, αλλά δεν στεφόμαστε συνέχεια. Απομονώνουμε όλο το παιχνίδι σε μία φάση ότι φταίει το πέναλτι που χάσαμε. Στο δεύτερο ημίχρονο επιλέξαμε να συνεχίσουμε τον ίδιο τρόπο παιχνιδιού. Δυστυχώς φάγαμε γρήγορα γκολ, λίγο αποδιοργανωθήκαμε, συνεχίσαμε να πιέζουμε, προσπαθήσαμε να κάνουμε κάτι καλό. Δυστυχώς δεν το πετύχαμε. Είστε υπεύθυνος από τα νέα αποκτήματα, κύριε Λεσκόπουλε. Έστω εκ το λίγο. Κοιτάξτε, για τα νέα αποκτήματα υπάρχει και καλά να μην πήγανε, υπάρχει πάντα η δικαιολογία, όχι η δικαιολογία. Είναι γεγονός ότι πρέπει να προσαρμοστεί στην ομάδα, δεν είναι θέμα ικανοτήτων πλέον. Πρέπει να προσαρμοστεί την ομάδα, να γνωρίσουν τους συμπαίκτες τους, να μπορέσουν να μπουν στο κλίμα της ομάδας. Σήμερα ήταν καλή, αυτή που χρησιμοποιήθηκαν ήταν καλή. Το ταξίδι στη Ζάγκρεπο. Το ταξίδι στη Ζάγκρεπο, όλα τα ταξίδια για μας είναι δύσκολο. Κάθε παιχνίδι είναι ένας πεζικός. Κρατάμε τίποτα από το σημερινό παιχνίδι. Κρατάμε την αγωνιστικότητα των παιχτών και το πάθος που έδειξαν για να αντιμετωπίσουν την αγωνιστική. Ευχαριστώ.
Ξεκινάμε. Όχι. Παίρνουμε λίγο. Είσαι έτοιμος? Αντώνης, δίπλο. Μισό. Πάμε. Όνομα. Πάμε. Γεια σας. Πρώτα απ' όλα, εμείς οι ποδοσφαιριστές και το προπονητικό team θέλουμε να αφιερώσουμε αυτή τη νίκη, όπως είπε και ο προπονητής, στο μικρό κοριτσάκι που δείχνει μια μάχη, πραγματική μάχη ζωής. Σε αυτή τη μάχη πρέπει όλος ο κόσμος του Ηρακλή να είναι μαζί της και να αποδείξουμε πόσο μεγάλη ομάδα είναι ο Ηρακλής. Από εκεί και πέρα, το αγωνιστικό ήταν ένα παιχνίδι που το θέλαμε και οι δύο ομάδες πάρα πολύ για τους δικούς τους λόγους. Εμείς για να ανακτήσουμε πρώτα απ' όλα την ψυχολογία μας, γιατί ερχόμασταν από μια ήττα μέσα στην έδρα μας, με κακή απόδοση και σίγουρα το μόνο που μπορούσαμε να κάνουμε ήταν να νικήσουμε αυτό το μάτσο. Η νίκη ήταν μονόδρομος για μας. Νομίζω ότι έπειτα από το πρώτο γκολ έγιναν λίγο πιο απλά τα πράγματα για μας. Μπήκε το δεύτερο γκολ σε ένα κατάλληλο σημείο το δεύτερο ημίχρονο και εκεί γίνανε ακόμα πιο απλά. Θέλω να πω καλή συνέχεια στην ομάδα της Δόξας. Είναι ένα πολύ μεγάλο σωματείο. Να πετύχει τους στόχους που έχει και ό,τι καλύτερο. Πέτρο, ένα σχόλιο να κάνεις για τη στήριξη του κόσμου, που παρά την απαγόρευση. Σίγουρα ήταν να το πω και αυτό. Ο κόσμος ήταν συγκλονιστικός σήμερα. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ και θέλουμε όπως σήμερα να είναι συνέχεια έτσι μαζί μας και να προχωράμε όλοι μαζί σαν μια φωτιά. Στη φάση που έχει συζητηθεί πάρα πολύ, θεωρείς ότι υπάρχει παράβαση? Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι δεν υπάρχει παράβαση. Πρώτα απ' όλα είμαι εκτός περιοχής. Πρώτον είμαι εκτός περιοχής. Και δεύτερον είναι να κουμπάω. Τώρα το βίντεο, ο καθένας μπορεί να βάλει τα συμπεράσματά του. Όχι, θα σας διαψεύσει το βίντεο. Εγώ τη δικιά μου προσωπική μου γνώμη λέω. Από εκεί και πέρα ο καθένας μπορεί να δει όπως είπατε το βίντεο και να δει. Πρώτα απ' όλα πιστεύω ότι είναι εκτός περιοχής. Πέτρο, οι διοικητικές εξελίξεις επηρεάζουν την ομάδα. Εμείς κοιτάμε. Αν και έχετε περάσει και άλλες δύσκολες καταστάσεις, αλλά αυτό είναι τώρα το. Σίγουρα στο ποδόσφαιρο αυτή τη στιγμή όλες οι ομάδες περνάνε δύσκολα. Όλες. Έτσι και εμείς περνάμε δύσκολα, αλλά αυτό που κοιτάμε πρώτα απ' όλα είναι το αγωνιστικό. Εμάς αυτό είναι το κομμάτι μας μαζί με τον προπονητή, να λύσουμε τα προβλήματα τα αγωνιστικά. Τα λάθη που κάνουμε, να τα βελτιώσουμε, αυτό είναι το μόνο που μας ενδιαφέρει. Καλή συνέχεια στα παιδιά και ό,τι καλύτερο. Καλησπέρα. Μισό. Είμαστε όλοι έτοιμοι? Καλησπέρα από μένα. Ξέρω ότι δηλαδή στην εβδομάδα θα δημιουργήσουμε μια ομάδα παρόλο την ήττα της είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Δουλέψαμε κάποια στοιχεία που είδαμε στα βίντεο και λοιπά που μας δουλέψαμε οι προπονητές. Θέλω να πω ότι είχαμε πάθος, είχαμε αγωνιστικότητα, απλά κάποια κέρδιες στιγμές φάγαμε τα γκολ. Μας πήγαν λίγο πίσω ίσως και ψυχολογικά. Τουλάχιστον νομίζω ότι τα παιδιά προσπάθησαν όσο μπορούσαν να αφήνουν βάθος. Έχουμε ακόμα 6 τελικούς. Συναγωνίζουμε με τον κόσμο σίγουρα από το γήπεδο. Θα προσπαθήσουμε τα επόμενα παιχνίδια να καταφέρουμε το στόχο που είναι στις εταιρείες ομάδες, γιατί είναι κρίμα για την ομάδα αυτή, τη Δόξα, να είναι το που είναι. Συγχαρητήρια και στην ομάδα Ηρακλείας, θέλουμε να πετύχει το στόχο που είναι η άνοδος για ταξίδι. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ.